Κυρίες και κύριοι, συνδεόμαστε άμεσα με το Μάκη Γελεμέ για την παγκόσμια αποκλειστικότητα μιας πραγματικά συγκλονιστικής είδησης. Μάκη, με ακούς? Σε ακούω, Ελίζα. Μάκη, κατάλαβα καλά. Βρίσκεσαι στο μέρος όπου ο αδίστακτος συνωμότης της δραχμής, ο επωνομαζόμενος Δράκος της Καραγιώργης Σερβίας, ο ακατανόμαστος πρώην Υπουργός Οικονομικών, σχεδίαζε την έξοδο της χώρας από το ευρώ. Ακριβώς, Ελίζα, βρίσκομαι στο κρυσφύγετο του κυρίου Μη λες το όνομά του. Συγγνώμη, βρίσκομαι στο κρυσφύγετο του επέσχυντου προδότη του έθνους, το οποίο εισέβαλαν πριν από περίπου μία ώρα άντρες της αντιτρομοκρατικής. Πώς τον ανακάλυψαν, Μάκη, μετά από τόσο καιρό? Αποδείχθηκε ότι δεν ήταν τόσο δύσκολο, Ελίζα. Τελικά, καθώς ο ίδιος ο ακατανόμαστος είχε κολλήσει πινακίδα έξω από την πόρτα που έγραφε «Το εργαστήρι του δόκτωρος Βαρουφάκη». Μην λες το όνομα. Συγγνώμη. Μάκη, περιέγραψέ μας, σε παρακαλώ. Τι βλέπεις μέσα στη γιάφκα του ακατανόμαστου? Γιάφκα. Φοβάμαι πως πλανά σε πλάνη νυχτρά. Γιάφκα έχουν ακίνδυνες οργανωσούλες όπως η 17 Νοέμβρη ή η Αλκάιντα. Όχι, Ελίζα, αυτό που αντικρίζω εγώ αυτή τη στιγμή δεν είναι μια απλή γιάφκα. Είναι μια σαδιστική αίθουσα παραγωγής τρόμου, μιζέριας και δυστυχίας. Είναι πραγματικά σοκαριστικά αυτά που μας περιγράφεις. Ένα πράγμα θα σου πω, Ελίζα. Στο κέντρο της αίθουσας, που μοιάζει βγαλμένη από ταινία επιστημονικής φαντασίας, δεσπόζει απειλητική μια τεράστια μεταλλική δραχμή. Και κανείς δεν ξέρει για τι είδους όπλο μαζικής καταστροφής προόριζε αυτή την τεράστια δραχμή ο Γιάννης Βαρουφάκης. Μη λες το όνομα. Δεν φοβάμαι το όνομα, Ελίζα. Η διαστροφή του κυρίου αυτού έχει αποκαλυφθεί. Δεν μπορεί να μας βλάψει πια. Είσαι γενναίος, Μάκη. Μήπως όμως μπορείς να μας πεις πώς είναι αυτή η δραχμή? Ποιος απεικονίζεται πάνω, καταρχάς? Όπως μπορείς να μαντέψεις, Ελίζα, στην μπροστινή πλευρά του γιγαντιαίου κέρματος απεικονίζεται το κεφάλι του ίδιου του Βαρουφάκη, ενώ στην πίσω πλευρά του κέρματος απεικονίζεται η πίσω πλευρά του κεφαλιού του κυρίου Βαρουφάκη. Κλασικός Νάρκισσος. Μάκη, μπορώ να σου ζητήσω μια χάρη? Υπάρχει περίπτωση να μπορέσεις να πλησιάσεις και, αν γίνεται, να αγγίξεις αυτή την τρομακτική δραχμή? Εκτός φυσικά αν υπάρχουν σαφείς εντολές από τους άντρες της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας. Όχι, να μην... Ελίζα, οι άντρες της αντιτρομοκρατικής μας καταστήσαν σαφές ότι η δραχμή φαίνεται να είναι απενεργοποιημένη, οπότε δεν υπάρχει κάποιος εμφανής κίνδυνος. Ναι, θα πλησιάσω και θα την αγγίξω με τα γυμνά μου χέρια, ώστε να σας μεταφέρω μία αίσθηση του πώς ακριβώς μοιάζει ο τρόμος. Μισό λεπτό. Πλησιάζω τώρα, είμαι στα 2 μέτρα, δεν μπορώ να πω ότι αισθάνομαι κάτι ιδιαίτερο. Τώρα βρίσκομαι στο 1,5 μέτρο και τώρα βρίσκομαι στο 1 μέτρο. Αυτή τη στιγμή, Ελίζα, απλώνω το χέρι μου και Μάκη! Ελίζα! Μάκη, είσαι καλά? Ελίζα, ήταν παγίδα! Ήταν παγίδα! Τι? Η δραχμή ήταν ενεργοποιημένη! Μάκη! Θεέ μου, τα μάτια μου! Σε χάνω! Τα αυτιά μου! Μάκη! Δεν ακούω! Δεν βλέπω! Κυρίες και κύριοι, στο μικρόφωνο ήταν ο Μάκης Γελεμές. Ένα ακόμα θύμα στη μεγάλη λίστα θυμάτων του Όχι. Στη μεγάλη λίστα θυμάτων του Γιάννη Βαρουφάκη.